γράφει αυτό το κινητό γαμώτο. Πάτα ρέκορντ ρε. Έλα γράφει, λοιπόν έχουμε μία Mi 5 μπροστά μας. Πώς κάνει zoom με το κινητό μου. Λοιπόν και είμαστε έτοιμοι για κόντρα τώρα. Φανάρι κόκκινο. Και πώς το λέει το τραγούδι? Φανάρι κόκκινο. Και έχω ένα μπαρ λέει. Για μάρσαρε λίγο να ψαρώσει ο τύπος. Έλα. Θα φύγει, θα ξεφανιστεί τώρα αυτός. Πού να πάει? Πού φύγει το κινητό? Έλα και έρχεται η Mi 5 και μας λέει γεια σου. Πάει καλά, Φύγαμε λίγο στην εκκίνηση. Εντάξει, φύγαμε μία πρώτη, εντάξει, καλά είναι. Για το boost. Τον έχω στην κάμερα πάντως, εντάξει, δεν μας έχει φύγει ακόμα. Να πιάσουμε. Σε καμιά στροφή. Σε καμιά στροφή, μη φύγουμε, αυτό μπαίνει καλά, Και εμάς μπαίνει. Έλα, του τα ρίχνουμε! Του τα ρίξαμε του πούστη, πάρτα! Θα γελάνε αυτοί μέσα. Ναι, λέει τι κάνει ο βλάκας, τραβάει το κινητό. Θα γελάνε αυτοί. Α, ο driver εδώ είναι, ο driver. Θα λένε. Θα λέει τι κάνουν τα παιδάκια. Θα λένε Με 300.000 ευρώ αμάξι. Είναι πίσω ρε. Πίσω είναι, φοβάται. Μπορώ να τον καθρέφτω, να τον καθρέφτω. Φοβάται να έρθει. Έλα ρε κοτέ. Κοτάει. Πέφτει το αλάρμ.